Η μονάδα του Ελληνικού Ερυθρού Σταυρού βρισκόταν και φέτος στην πλατεία Γεωργίου και οι εθελοντές συνέβαλαν στην άρτια διεξαγωγή των εκδηλώσεων του πατρινού καρναβαλιού. Όπως γνωρίζετε, τα τελευταία 37 χρόνια το Σώμα Εθελοντών Σαμαριτών Διασωστών και Ελληνικού Ερυθρού Σταυρού καλύπτει υγειονομικά και διασωστικά τις καρναβαλικές δραστηριότητες. Έτσι και φέτος υπάρχουν παρατεταγμένες δυνάμεις του Ελληνικού Ερυθρού Σταυρού, διασώστες, σαμαρίτες, προσωπικό πρώτων βοηθειών και ιατροί, με ασθενοφόρα οχήματα, σταθμός πρώτων βοηθειών, κέντρο επιχειρήσεων και ιατρική μονάδα, σε συνεργασία με και τις υπόλοιπες υπηρεσίες και φορείς, την πυροσβεστική, την αστυνομία, το ΕΚΑΒ, τα νοσοκομεία και φυσικά το Δήμο, για την καλύτερη διεξαγωγή του πατρινού καρναβαλιού. Τα στελέχη του Ερυθρού Σταυρού διαπίστωσαν φέτος πως η επισκεψιμότητα ήταν ιδιαίτερα αυξημένη. Όπως έχετε και εσείς ήδη αντιληφθεί, φέτος θεωρώ ότι γίνεται μια αναγέννηση του πατρινού καρναβαλιού και αυτό οφείλεται όχι μόνο στην ποιότητα των καρναβαλιστών, αλλά και στον κόσμο που συμμετέχει. Τέτοιο κόσμο έχουμε να δούμε τουλάχιστον τα τελευταία 8 χρόνια. Τα περιστατικά βέβαια λόγω και της πληθώρας του κόσμου είναι αρκετά διαχειρίσιμα. Όποια χρειάστηκε διακομίστηκαν στα αφημερεύοντα νοσοκομεία. Μέχρι στιγμής δεν διαχειριστήκαμε κάποιο άκρος επίγον περιστατικό το οποίο θα μας δυσκόλευε ιδιαίτερα. Λίγο πριν την έναρξη της μεγάλης παρέλασης του πατρινού καρναβαλιού και 130 μέλη του Ελληνικού Ερυθρού Σταυρού βρίσκονται επίποδος για να αντιμετωπίσουν τυχόν έκτακτα περιστατικά. Κατά μήκος της παρέλασης από την αρχή, από την έναρξη μέχρι και την λήξη, καθώς και στην τελετή λήξης, κατά διαστήματα, ανά δεύτερο τετράγωνο υπάρχουν ομάδες πλήρως εξοπλισμένες με φαρμακείο, φορείο, ασύρματο. Ανά 6 οικοδομικά τετράγωνα υπάρχουν οχήματα. Τα περιστατικά που καλούνται να αντιμετωπίσουν οι σαμαρίτες είναι κυρίως μικροτραυματισμοί αλλά και υπερβολική κατανάλωση αλκοόλ. Ο απολογισμός του Ερυθρού Σταυρού αποτελεί σημαντικό εργαλείο για τη σύνοψη συμπερασμάτων από τους χιλιάδες επισκέπτες που συμμετείχαν στο πατρινό καρναβάλι.